Γιατί όμως είναι σημαντικό να κοιμόμαστε? Διότι στον εγκέφαλό μας, κατά τη διάρκεια του ύπνου, οι βραχυπρόθεσμες αναμνήσεις που δημιουργούνται στη διάρκεια της ημέρας μετατρέπονται σε μακροπρόθεσμες αναμνήσεις. Στην πραγματικότητα αποφεύγεται ο σχηματισμός αμυλοειδούς πλάκας, η οποία δυνητικά μπορεί να οδηγήσει στην άνοια και στο Αλτσχάιμερ. Τότε ακριβώς ο εγκέφαλός μας γεννά και επεξεργάζεται νέες λύσεις και νέες ιδέες. Θα μοιραστώ λοιπόν μαζί σας κάποιες συμβουλές που θα σας βοηθήσουν στον ύπνο. Όχι ψηφιακές συσκευές. Όταν ασχολείστε με το τηλέφωνο σας αργά το βράδυ, διεγείρετε τον εγκέφαλό σας. Όλες αυτές οι εκκρίσεις ντοπαμίνης σας κρατούν σε διέγερση. Δεύτερη σημαντική συμβουλή είναι το σκοτεινό περιβάλλον όταν πάτε για ύπνο. Για να κοιμηθείτε καλύτερα, χρειάζεται ένα όσο το δυνατόν πιο σκοτεινό δωμάτιο. Πρέπει να βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε την κρεβατοκάμερά σας αποκλειστικά για ύπνο και χαλάρωση. Η σωματική άσκηση μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να κοιμηθείτε καλύτερα.